Γεια σε Γεια όλους. σας. Α, Καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι μας και μετά από τον πρώτο ημιτελικό που το είδατε, θα σχολιάσουμε ποιες χώρες έχουν τις περισσότερες πιθανότητες να περάσουν από το δεύτερο ημιτελικό και ποιες όχι. Θα πει ο καθένας ποιες θεωρεί σίγουρες, ποιες όχι και ποιες borderline, που τις έχουμε δηλαδή στο όριο. Και θα σχολιάσουμε και τις τρεις big που ψηφίζουν σε αυτό το ημιτελικό, την Ουκρανία, το Ηνωμένο Βασίλειο και την Ισπανία. Είμαστε και παιδάκια μου με αυτά. Τέλεια. βεβαίως. Βεβαίως. Τέλεια. Θα δώσω το λόγο στον Πασχάλη για να μας αρχίσει με την πρώτη χώρα. Πασχάλη. Πάμε λοιπόν στη Δανία. Λοιπόν, τη Δανία εγώ τη θεωρώ στο όριο, είτε δηλαδή οριακά περνά, είτε οριακά κόβεται. Έχει μια καλή σειρά εμφάνισης, οκ, συμπαθητικό τραγούδι, ίσως όμως δεν είναι αρκετό για να ξεχωρίσει και να είναι σίγουρη η πρόκριση στο τελικό. Και εγώ πιστεύω ότι η Δανία είναι είτε borderline qualifier, είτε κόβεται. Γιατί το τραγούδι δεν είναι αρκετά δυνατό για να μπορέσει να προχωρήσει στο τελικό. Θα δούμε τώρα και τη σκηνική εμφάνιση που ο Ράιλι υποσχέθηκε ότι θα έχει διαφοροποιηθεί από αυτήν του εθνικού τελικού και θα κρίνουμε ανάλογα και από την απόδοση του φωνητικά και από το πώς θα είναι γενικά στημένο. Αλλά σαν τραγούδι δεν είναι δυνατό, οπότε δεν έχει πολλές πιθανότητες να περάσει. Συνονόματα, Οκ. Αποστόλη. Λοιπόν, Δανία. Η Δανία μου βγάζει ό,τι μου βγάζουν πάρα πολλά κομμάτια του δεύτερου ημιτελικού. Θα μπορούσα να τη φανταστώ να κόβεται ή να είναι στον πάτο ή να περνάει. Ε, Θεωρώ ότι το δυνατό του σημείο είναι ότι κάνει ωραίο live. Γιατί το τραγούδι σαν στούντιο είναι πολύ repetitive, απλά θα μπορούσα να το ακούω σε χαλί σε κάποια εκπομπή. Οπότε αν περάσει θα είναι λόγω αυτού επειδή κάνει ωραίο performance ρε παιδί μου και είναι πολύ χαρούμενο στη σκηνή, ξέρει γενικά να το κάνει καλό marketing του κομματιού του. Νομίζω συμφωνώ απόλυτα μαζί σας και εγώ την έχω είτε οριακά μέσα, είτε οριακά εκτός, οπότε θα δείξει ανάλογα το live της τι θα κάνει. Οπότε νομίζω συνοψίζουμε ότι όλοι την έχουμε borderline qualifier. Ακριβώς. Α, yep. Και περνάμε στην Αρμενία. Κατερίνα. Η Αρμενία εμένα είναι μία από τις αγαπημένες μου χώρες στο διαγωνισμό. Απλά με στεναχώρησε το γεγονός ότι τη βάλαν δεύτερη στη σειρά εμφάνισης. Πιστεύω ότι θα περάσει, πιστεύω ότι η Αρμενία θα περάσει. Απλά χρειάζεται μια δυνατή σκηνική παρουσία. Το τραγούδι, η αλήθεια είναι ότι έχει τραβήξει αρκετά την προσοχή των fans. Αν και εμένα η αλήθεια είναι ότι δεν μου κάνει τόσο εντύπωση σαν τραγούδι, μου φαίνεται λίγο flat. Ωστόσο είναι ένα τραγούδι το οποίο αξίζει τον τελικό. Από εκεί και πέρα, δυστυχώς το δυσκολεύει λίγο τη διαδρομή το γεγονός ότι έχει μπει στη δεύτερη θέση στη σειρά εμφάνισης. Όμως πιστεύω ότι η Μπρουνέτ θα τα καταφέρει και από άποψη φωνητικών και γενικά επειδή το τραγούδι είναι αρκετά δυνατό έτσι ώστε να εξασφαλίσει μια θέση στο τελικό και θα μπορέσει να το βοηθήσει περισσότερο η σκηνική του παρουσία. Κουμπάρε. Λοιπόν, συμφωνώ με την Κατερίνα. Αγαπάμε Αρμενία. Εμένα είναι το πρώτο μου κομμάτι στο top μου. Απλά θέλω να το δω live. Δεν ξέρω τι να πω για την Αρμενία. Θέλω να περάσει προφανώς, αρκεί να την δω τελικό. Δεν με νοιάζει που θα καταλήξει. Αλλά νομίζω το live θα καθορίσει τι θα γίνει με την Αρμενία. Όντως φοβάμαι ότι θα είναι σαν την Αρμενία του 19. Το φοβάμαι πολύ, δεν θα πω ψέματα. Βγάζει πολλά τέτοια vibes ότι μπορεί στο live κάπου να χαθεί. Εμφανίζεται και δεύτερη, όπως είπε πάλι η Κατερίνα. Δεν ξέρω. Cross fingers για Αρμενία. Τι θέλουμε τελικό. Αυτό έχω να πω μόνο. Πασχάλ. Εγώ δεν θεωρώ ότι η Αρμενία πρέπει να φοβάται, παρόλο που εμφανίζεται δεύτερη. Τη θεωρώ 100% στον τελικό. Όχι μόνο επειδή είναι το προσωπικό μου αγαπημένο τραγούδι του δεύτερου ημιτελικού, αλλά είναι μια δυνατή συμμετοχή. Συμμετέχουν και χώρες στον ημιτελικό που την ψηφίζουν, ιδίως στο televoting, θα βοηθηθεί και από εκεί. Πιστεύω είναι σίγουρη πρόκριση και πιθανόν και στα 5 πρώτα, παρόλο που εμφανίζεται δεύτερη.
Ε, και εγώ συμφωνώ. Βέβαια, το 2 με αγχώνει και απορώ γιατί μπήκε στο 2, αλλά θεωρώ ότι 100% θα την δούμε στο τελικό και ευελπιστώ να έχει καλύτερη θέση εμφάνισης εκεί. Και πάμε στη Ρουμανία. Θα συνεχίσω εγώ. 100% αποκλεισμός θεωρώ. Δεν έχει καμιά πιθανότητα. Είναι εκεί που είναι, στο 3. Θεωρώ ότι ίσως να βγει και τελευταίο. Δεν ξέρω, αν και υπάρχει και ο Άγιος Μαρίνος, αλλά θεωρώ ότι η Ρουμανία θα μείνει στον ημιτελικό. Κατερίνα. Εγώ δεν θα πω πάρα πολλά για τη Ρουμανία, επειδή το τραγούδι εμένα ήδη από τον εθνικό τελικό μου φάνηκε αισχρό. Ο performer δεν μου αρέσει. Έχει ένα χάρισμα, αλλά δεν μου αρέσει το γενικό performance, δεν μου αρέσει το τραγούδι, δεν έχει τραβήξει την προσοχή με κάποιο τρόπο. Οπότε, ό,τι σκηνική παρουσία και να κάνει, το συγκεκριμένο τραγούδι δεν έχει καμία ελπίδα για να προκριθεί στο τελικό, οπότε πιστεύω ότι θα μείνει στον ημιτελικό. Πασχάλη. Θα είμαι και εγώ λακωνικός. Πιστεύω είναι σίγουρα εκτός τελικού. Παρόλο που δεν το θεωρώ τόσο κακό σαν τραγούδι, ούτε αυτόν κακό σαν performer. Απλά μου φαίνεται περνάει τελείως αδιάφορο. Μου φαίνεται ότι επίσης ούτε η ρουμάνικη διασπορά θα το στηρίξει, παρόλο που είναι και στα ρουμάνικα. Είναι και στην τρίτη θέση, πιστεύω σίγουρα εκτός. Κουβάρε, πάρε το λόγο. Έξαλλος με Ρουμανία. Δεν γίνεται μετά από Ρόξεν και μετά από Γιάβα να στέλνουν κάτι τέτοιο. Πραγματικά ξέρετε τι μου θυμίζει. Κάτι τραγούδια εκεί πέρα το 2006-2005 που περνούσαν απευθείας τελικό επειδή την προηγούμενη χρονιά είχαν βγει δεκάδα. Δηλαδή μου θυμίζει παλιά Eurovision με την κακιά έννοια. Δεν ξέρω γιατί το κάνανε αυτό. Και το μεταξύ θυμάμαι που και η Κατερίνα και εγώ, επειδή είχαμε κάνει μαζί το reaction στο recap, δεν είχαμε πει καλά λόγια. Και το βλέπω να νικάει και λέω γιατί δεν κόβεται στάνταρ. Και πάμε στην Εστονία. Αποστόλη, συνέχισε, μια και ήσουν κακός με τη Ρουμανία. Λοιπόν, εγώ την Εστονία τη συμπαθούσα πολύ πριν γίνει ο τελικός του Έστη. Είδα τον Ιανουάριο, έλεγα εντάξει το θέλω. Τώρα κάπου έχασα το hype μου, αλλά πιστεύω είναι μέσα γιατί είναι μια πολύ όμορφη γεωροβεζονική μπαλάντα. Αυτή έχει φωνάρα. Δηλαδή, αν περάσει τελικό, πιστεύω θα είναι δεκάδα επιτροπές. Τη θέλω μέσα και πιστεύω θα είναι μέσα, της αξίζει και αγγίζει η μπαλάντα της. Απλά λίγο την εμφάνιση να φτιάξει, μη μου είναι εκεί πέρα με το πιανάκι χωρίς άνθρωπο που παίζει μόνο του, εντάξει. Ας κάνει λίγο κάτι πιο fancy, γιατί ήταν λίγο άδεια η παρουσία στο Έστι. Αλλά όχι, τελικό ότι τη θεωρώ. Δεν τη θεωρώ σίγουρη, αλλά ένα 70% τη θεωρώ μέσα. Αυτό. Νομίζω θα συμφωνήσω με τον Αποστόλη αρκετά. Εγώ δεν την έχω 100% σίγουρη. Με αγχώνει λίγο ότι είναι μόνο κοινό και ότι εμφανίζεται νωρίς. Και είναι σχεδόν η μόνη μπαλάντα γυναική, αλλά την έχω borderline. Δηλαδή θεωρώ το ότι θα δυσκολευτεί λίγο, όχι πολύ λίγο. Οπότε περιμένουμε. Δηλαδή και να κοπεί, εγώ δεν θα εκπλαγώ. Μπορεί πολλοί να εκπλαγούν, εγώ δεν θεωρώ ότι θα εκπλαγώ καθόλου. Πασχάλη. Θα συμφωνήσω μαζί σου, Απόστολε, και εγώ τη θεωρώ οριακή, παρόλο δηλαδή που είναι έτσι μοναδική μπαλάντα και είναι καλή φωνή, το ότι είναι 100% televoting δεν θα βοηθήσει ιδιαίτερα, γιατί κατά καιρούς έχουμε δει έτσι μπαλάντες με δυνατές φωνές να περνάνε μόνο χάρη στις επιτροπές. Θα πω ένα παράδειγμα τώρα την Ρουμανία το 18. Οπότε τη έχω τελείως οριακά. Προσωπικά δεν μου αρέσει το τραγούδι, αλλά δεν το ξεγράφω και τελείως. Κατερίνα. Εγώ πιστεύω ότι η Εστονία θα περάσει και ας μην είναι στις πρώτες θέσεις του ημιτελικού από άποψη ότι δεν θα κερδίσει τον ημιτελικό, ούτε θα είναι στην πεντάδα, αλλά είναι ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Εμένα μου άρεσε εξ αρχής, αν και προτιμούσα του όλοι, για να είμαι ειλικρινής. Ναι, αλλά το συγκεκριμένο τραγούδι εμένα μου αρέσει πολύ. Το θεωρώ μια ποιοτική γυναικεία μπαλάντα. Η σκηνική του εμφάνιση θέλει αρκετή διόρθωση για να τραβήξει την προσοχή και τα βλέμματα, γιατί εμένα δεν μου άρεσε η σκηνική εμφάνιση που είχε στον εθνικό ιταλικό. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω ότι η Αλίκα έχει μια πολύ ωραία φωνή
πιστεύω ότι θα, θα μπορέσει να περάσει. Αλλά σίγουρα δεν θα είναι στις πρώτες 5 θέσεις του ημιτελικού, γιατί δεν βοηθάει καθόλου το γεγονός ότι είναι televoting. Μπαλάντες, ως γνωστόν, αν δεν είναι τύπου arcade, δυσκολεύονται αρκετά να περάσουν με ασφάλεια στον τελικό. Αλλά ναι, όπως είπα, με μια διορθωμένη εμφάνιση, πιστεύω ότι θα περάσει. Και συνεχίζουμε με το Βέλγιο και θα αρχίσω εγώ. Για μένα είναι εκτός 100%. Δεν θεωρώ ότι θα υπάρξει κοινό το οποίο θα μπορέσει να το στηρίξει. Όσο καλό και είναι live, μου φαίνεται λίγο ξεπερασμένο και λίγο παλαιομοδίτικο. Επίσης δεν έχει και πολλούς συμμάχους στο Βέλγιο, οπότε λίγο σκέφτομαι ότι ποιος άλλος θα το ψηφίσει, αφού δεν υπάρχει η Γερμανία, η Ολλανδία, η Ελβετία, δεν ξέρω. Οπότε για μένα το Βέλγιο μετά από χρόνια στο τελικό θεωρώ ότι φέτος δεν θα βρεθεί στον τελικό. Αποστόλη. Με εκνευρίζει το Βέλγιο, γιατί πραγματικά μετά από το 2015 αυτό και η Ολλανδία, δηλαδή ήταν σίγουρο ότι θα μας δώσουν ποιοτικά τραγούδια. Κάθε φορά περιμέναμε να δούμε και βίντεο κλιπ και κομμάτι. Και ξαφνικά σκάναμε εθνικό τελικό, λες θα έχουν ωραία κομμάτια. Είχαν πολύ basic κομμάτια. Μου θυμίζει το περσινό Ισραήλ που θεωρούσε ότι θα περάσει, τελικά δεν πέρασε, οπότε αντίστοιχα θεωρώ ότι δεν θα περάσει και το Βέλγιο. Αυτός, αν ήθελε να το απογειώσει, κατά τη γνώμη μου, θα πρέπει να κάνει voguing. Επίσης, θα αλλάξει τα ρούχα του, please. Δεν μου αρέσουν καθόλου τα προσωπική μου άποψη, δεν ξέρω γιατί το φοράει. Νομίζω θα κοπεί, μωρέ. Έχει ένα φαν, παιδί μου, δηλαδή σε ένα πάρτι θα το άκουγα, θα περνούσα καλά, αλλά νομίζω Βέλγιο μετά από καιρό θα πάθεις 14, θα μείνεις στον ημιτελικό. Εντάξει, δεν πειράζει το χρόνο. Πασχάλη. Λοιπόν, εγώ δεν το ξεγράφω τελείως το Βέλγιο. Εντάξει, πιο πιθανό είναι να κοπεί παρά να περάσει. Αλλά δεν το ξεγράφω και τελείως. Δηλαδή, μπορεί να κάνει καμιά έκπληξη να περάσει 10ο. Έτσι όπως είναι και ο δεύτερος ημιτελικός. Δηλαδή, άμα βγει καλό στη σκηνή, άμα κάνει κάτι λίγο διαφορετικό αυτό που είδαμε στον τελικό τους, θα μπορούσε να πάρει από αρκετές χώρες έτσι χαμηλά και να μαζέψει αρκετά ώστε να βγει 10ος. Βέβαια, όπως είπα, πιο πιθανό είναι να μείνει εκτός. Για να δούμε. Εγώ πιστεύω για το Βέλγιο ότι θα κοπεί, αλλά θα συμφωνήσω με τον Πασχάλη ότι ίσως υπάρχει και ένας παράγοντας surprise, έτσι, έκπληξης. Γιατί οι fans δεν το συχαίνονται τόσο όσο όταν βγήκε από τον εθνικό τελικό. Όπως και εγώ, δηλαδή, εγώ όταν βγήκε ήμουν έξαλλη. Λέω, τι είναι αυτό το πράγμα, έχετε έναν ωραίο εθνικό τελικό με καλό επίπεδο σε σχέση με αυτά που έχουμε δει φέτος και βγάζετε αυτό το τραγούδι. Οπότε το είχα συγχαθεί. Αλλά με τον καιρό, η αλήθεια είναι ότι λίγο το συνήθισα και δεν το θεωρώ τόσο αισχρό όσο το θεωρούσα όταν βγήκε. Το ίδιο και πολλοί fans. Οπότε πιστεύω ότι εντάξει, σκηνική εμφάνιση τώρα, μόνο με λίγο voguing, αυτό που είπε ο Απόστολος, θεωρώ ότι ίσως θα μπορούσε να κάνει μια μεγαλύτερη έκπληξη, αλλά δεν θα το κάνει, μάλλον, κατά πάσα πιθανότητα. Συνεχίζουμε με την Κύπρο. Τον λόγο τον έχει πάλι η Κατερίνα. Η Κατερίνα συνέχισε για Κύπρο. Ο Άντριο μας έχει υποσχεθεί ένα δυνατό live, μια πολύ ωραία σκηνική παρουσία, οπότε αναμένουμε να δούμε και τι θα είναι αυτό. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι η Κύπρος μας περνάει χωρίς πρόβλημα. Συμφωνήσω με την Κατερίνα και εγώ την έχω 100% μέσα, οπότε θεωρώ ότι θα την ξαναδούμε στον τελικό και ανυπομονούμε πάρα πολύ για το live. Πασχάλη. Θα συμφωνήσω, είναι σίγουρα στον τελικό η Κύπρος, δεν χρειάζεται να ανησυχεί για τίποτα. Θα έχει, πιστεύω, σίγουρα μια προσεγμένη εμφάνιση. Και εξάλλου μην ξεχνάμε ότι τα τελευταία χρόνια η Κύπρος στο televoting τουλάχιστον είναι πάντα στη δεκάδα και φέτος δηλαδή είναι σίγουρα στη δεκάδα του ημιτελικού, οπότε θα περάσει. Κουμπάρε. Θέλω να ακούω το όνομά μου από σένα πρώτα πριν μιλήσω. Λοιπόν, εντάξει, αγαπάμε Κύπρο, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η Κύπρος φέτος. Την έχω σίγουρα μέσα.
Δηλαδή, έχει, εκτός από το ότι είναι καλό το κομμάτι, έχει τόσες χώρες που σίγουρα θα την ψηφίσουν. Δηλαδή, δεν γίνεται να. Ακόμη και στον πρώτο ημιτελικό, πιστεύω θα ήταν μέσα, έστω και 10η. Όχι, είναι μέσα, αγαπάμε Κύπρο, πιστεύω θα κάνει καλό live. Δηλαδή και η φωνή του δεν νομίζω να κάνει cracks και τέτοια, δεν νομίζω να έχει θέμα φωνητικά το Μάιο. Οπότε πάμε δυνατά Κύπρος. Και τη φαντάζομαι μετά 15 αυτό. Αλλά περνάει σίγουρα. Περνάει σίγουρα. Συνεχίζουμε με την Ισλανδία. Αποστόλη, πάρε πάλι το λόγο. Ισλανδία. Οκ, εμένα η Ισλανδία μου θυμίζει το 17, ρε φίλε. Μου θυμίζει τη Σβάλα πάρα πολύ. Δεν νομίζω να έχει την τύχη τη Σβάλα. Αυτό που είπαν τα παιδιά για το Βέλγιο, εγώ θεωρώ ότι θα το δούμε με Ισλανδία. Ότι θα κάνει μια εκπληξούλα, θα περάσει εκεί πέρα 10η θέση και θα βρεθεί τελευταίες θέσεις τελικό. Γιατί αυτή είναι, ενώ το τραγούδι είναι flat, αυτή το ανεβάζει κάπως, όσο μπορεί να ανέβει ένα flat κομμάτι. Είναι πολύ δυναμική, έχει πολύ ωραία φωνή, είναι και μικρούλα και έχει πολύ έτσι ενέργεια. Βγάζει πάρα πολύ αυτή την νεανικότητα που θα έπρεπε σε αυτό το κομμάτι. Δεν ξέρω, borderline θα έλεγα. 10η θέση Ισλανδία. Εκεί τη φαντάζομαι νομίζω, κάτι τέτοιο. Πασχάλη. Εγώ θα είμαι λακωνικός. Κόβεται σίγουρα η Ισλανδία. Θεωρώ δεν υπάρχει καμιά περίπτωση. Δηλαδή, πέρα από τη Δανία, ποια χώρα θα ψηφίσει την Ισλανδία? Οι Βαλκανικές, οι χώρες του Καυκάσου, οι χώρες του Νότου? Καμία περίπτωση. Και είναι και Και πολύ εγώ χαοτικό την επίσης. και εγώ την έχω 100% εκτός στην Ισλανδία. Που πέρσι την είχα εντός, αν και πολλοί την είχαν εκτός. Την έχω φέτος 100% εκτός. Κατερίνα, σειρά σου. Εγώ πιστεύω ότι το κομμάτι θα κοπεί. Έχει πολύ μικρές πιθανότητες για να περάσει, με μια έκπληξη τύπου Βέλγιο, όπως είπαμε πριν. Είναι ηρωνία ότι το κομμάτι λέγεται Power και είναι αρκετά flat. Εμένα βέβαια μου αρέσει σαν τραγούδι, μου άρεσε και το performance της Ντίλια στον εθνικό τελικό. Ωστόσο, με βάση τα τραγούδια που βγήκανε αργότερα, πιστεύω ότι το καπέλωσαν και δεν έχει και συμμάχους, για να υποστηρίξω και αυτό που είπε ο Πασχάλης. Οπότε πιστεύω ότι η Ισλανδία θα κοπεί. Και πάμε στην Ελλάδα μας και στον Βίκτορ Φέρνικο. Καλή επιτυχία για άλλη μια φορά. Το λόγο τον έχει ο Πασχάλης. Λοιπόν, όταν πρωτακούσαμε το τραγούδι, πριν βγουν όλα τα τραγούδια του ημιτελικού, εντάξει, το θεωρούσα από τότε ήδη σίγουρη πρόκριση. Κρατούσα και ένα λίγο μικρό παραθυράκι, ένα μικρό ενδεχόμενο ότι μήπως έχουμε κάποια δυσάρεστη έκπληξη. Πλέον όμως θεωρώ ότι θα είμαστε σίγουρα στον τελικό. Είναι ένα καλό κομμάτι, ο Βίκτορ έχει πολύ καλή φωνή, μπορεί να το υποστηρίξει. Έχουμε και τόσους συμμάχους επίσης στον ημιτελικό. Θεωρώ περνάμε, δεν φοβόμαστε. Νομίζω με κάλυψε απόλυτο Πασχάλης. Θεωρώ το γεγονός ότι έχουμε τόσες φιλικές χώρες και ότι θα εντυπωσιάσει ο Βίκτορ για την ηλικία και με το τραγούδι, θεωρώ ότι η πρόκριση για άλλη μια χρονιά είναι δεδομένη για εμάς και Ελλάδα και Κύπρο στον τελικό ξανά μαζί μετά από καιρό. Κατερίνα. Εγώ θα διαφοροποιηθώ από εσάς τους δύο και θα πω ότι θα περάσουμε οριακά. Άμα περάσουμε, θα περάσουμε οριακά. Γιατί δεν μας βοηθάει το γεγονός ότι έχουμε ένα mid-tempo τραγούδι με ένα 16χρονο παιδί, το οποίο δεν ξέρουμε τι εμπειρία έχει on stage, που δεν έχει ιδιαίτερη εμπειρία on stage. Το televoting δεν είναι με το μέρος μας, δηλαδή, αν και έχουμε αρκετούς συμμάχους μαζί μας στον ημιτελικό και έχουμε και μια εξαιρετική σειρά εμφάνισης, η οποία μάλλον είναι πριν από διάλειμμα, αν δεν κάνω λάθος, επειδή είναι η ακριβώς μεσαία θέση. Ο Βίκτορ έχει μια ωραία φωνή, τον έχουμε δει και live και δεν φοβάμαι τόσο σε αυτό το κομμάτι, όσο φοβάμαι στο κομμάτι της σκηνικής παρουσίας, στο κομμάτι θέλω πολύ να το δω, πώς θα πάει. Είμαι περίεργη να δω το τι θα σχεδιάσουν και τι θα κάνουν. Φοβάμαι λίγο στο κομμάτι του performance, γιατί θέλω να δω συναίσθημα, θέλω να δω ένταση, θέλω να δω μια ζωντανή εμφάνιση. Αλλά δυστυχώς εγώ δεν έχω δεδομένη την πρόκριση. Πιστεύω ότι αν περάσουμε, θα περάσουμε
προς τις τελευταίες θέσεις του ημιτελικού. Όχι και 10η, αλλά κάπου εκεί 6 με 8. Κάπου εκεί. Αποστόλη. Οκ, ωραία. Εγώ θεωρώ ότι θα έχουμε τη θέση της Ντούσκα. Ένατη δεν έχει περάσει. Televoting, όχι συνολικά. Televoting ένατη δεν έχει περάσει. Ναι. Θεωρώ ότι θα έχουμε τη θέση της Ντούσκα στο televoting. Μέχρι προχθές πίστευα ότι μπορεί και να κοπούμε, αλλά με χαροποίησε το γεγονός ότι σε πολλά top ήμασταν ακόμα και δεκάδα, που σημαίνει ότι κάνει γκέλ το κομμάτι μας, ότι αρέσει σε κόσμο. Οπότε δεν το ξεγράφω, θεωρώ ότι θα είναι ένατη θέση και με το καλό να περάσουμε τελικό θα μας βοηθήσουν πολύ οι επιτροπές. Αλλά πιστεύω σε αυτό το μικρό, γιατί σε ένα session που το τραγούδισε live ήταν πάρα πολύ καλός. Και μπράβο του. Καλή επιτυχία Ελλάδα. Για να δούμε. Και εγώ να τονίσω ότι δεν θεωρώ ότι θα κοπούμε δεδομένα. Πιστεύω ότι έχουμε τις πιθανότητες με το μέρος μας για να περάσουμε. Δηλαδή είναι πιο πιθανό να περάσουμε παρά να κοπούμε. Περνάμε στην Πολωνία και θα αρχίσω εγώ εγώ τη θεωρώ βασικά παιδιά μέσα. Εγώ τη θεωρώ μέσα. Η κοπέλα πέρα ότι έχει γίνει με και ξεχνάω τα σκάνδαλα και όλα αυτά, θεωρώ ότι θα είναι 100% μέσα. Οπότε, ναι, Αποστόλη που γελάς και δεν μπορώ να τελειώσω, για πες κι εσύ. Κοίτα, εγώ το έχω πει στο Μπογιάννη, έχω πει την εξής θεωρία. Θα περάσει η Πολωνία, αλλά περιμένω τελικό 0 βαθμούς από επιτροπές. Δηλαδή, σαν να το βλέπω, σαν να προβλέπω το μέλλον. Θα περάσει, μωρέ, θα περάσει, εντάξει. Όντως έχει γίνει meme. Βέβαια, αυτό δεν έχει καμία σημασία, γιατί όλοι ξέρουμε ότι το Μάιο ψηφίζουν οι κοινοί θνητοί και όχι οι Eurofans. Οπότε δεν νομίζω καν να το έχουν ακούσει. Άντε στο TikTok κάποια στιγμή κάπου. Αλλά όχι, πιστεύω θα περάσει, μωρέ. Θα περάσει γιατί είναι και μετά από εμάς που είμαστε μπαλάντα, οπότε θα μείνει στο αυτί του τηλεθεατή. Είναι και αυτή, εντάξει, είναι η πιο εμφανίσιμη που υπάρχει στην φετινή Eurovision, να το πω κόσμια. Εντάξει, η κοπέλα είναι σαν τα κρύα τα νερά. Αυτά, όχι, η Πολωνία θα είναι μέσα. Τη φαντάζομαι 8η, ας πούμε, να περνάει. Κάπου εκεί, 8η, 9η. Κατρίν. Παρά το φετινό δράμα με την Πολωνία, που δεν... εγώ πιστεύω ότι αυτό δεν παίζει κανένα ρόλο, από την άποψη του ότι οι voters, οι τηλεθεατές, δεν έχουν καμία σχέση με όλα αυτά. Απλά βλέπουν τα τραγούδια πρώτη φορά εκείνη την βραδιά και δεν υπάρχει αυτός ο παράγοντας. Πιστεύω ότι δεν θα επηρεάσει καθόλου το δράμα. Από εκεί και πέρα δεν είμαι σίγουρη τι να πω για αυτό το τραγούδι. Επειδή είναι ένα τραγούδι πολύ τετριμένο, πολύ flat, για μένα πολύ μέτριο, εγώ πιστεύω ότι έχει πιθανότητες να κοπεί, έχει πολλές πιθανότητες να κοπεί, ίσως περισσότερες από το να περάσει. Αλλά σε συνδυασμό με αυτά που είπατε κι εσείς, θα πω ότι μπορεί να κάνει την έκπληξη με μια δυνατή σκηνική παρουσία, επειδή ο τηλεθεατής απλά το βλέπει πρώτη φορά εκείνη τη στιγμή και υπάρχει πολύ μεγάλο κοινό για τέτοια τραγούδια. Οπότε πιστεύω ότι έχει πιθανότητες να περάσει. Αλλά προς τις τελευταίες θέσεις. Και ο Πασχάλης. Εγώ επίσης τη θεωρώ σίγουρη πρόκριση στο τελικό. Είναι τραγούδι το που σου μένει. Είναι το μοναδικό τραγούδι αυτού του είδους στον ημιτελικό. Είναι και η Πολωνία που γενικά έχει μια σχετική διασπορά. Θα το στηρίξει το τραγούδι. Και ήδη φαίνεται έχουν αρχίσει το προωθούν, οπότε πιστεύω θα περάσει. Συνεχίζουμε με Σλοβενία, Πασχάλη. Λοιπόν, η Σλοβενία είναι ένα ερωτηματικό για μένα. Είναι ένα τραγούδι το οποίο έχουμε δει αρέσει πάρα πολύ στους φαν. Εντάξει, μπορεί το γεγονός ότι είναι συγκρότημα, ότι είναι και στα σλοβένικα. Εγώ όμως δεν την έχω 100% στον τελικό. Δηλαδή θα την θεωρήσω οριακή πρόκριση. Δεν έχει και τόσους πολλούς συμμάχους στον ημιτελικό. Είναι και στα σλοβένικα το κομμάτι, όπως είπα. Εντάξει, το συγκρότημα βέβαια είναι πολύ καλό, αλλά μπορεί να κάνει καμιά έκπληξη, να κοπεί ενδέκατη, για παράδειγμα. Κατρίν. Εγώ πιστεύω ότι η Σλοβενία είναι μια δεδομένη πρόκριση στο τελικό, γιατί έχει ένα ωραίο τραγούδι, το συγκρότημα είναι πολύ καλό στο performance. Εντάξει, σκηνική παρουσία είναι ένα συγκρότημα με ένα pop-rock τραγούδι, δεν θα κάνει θαύματα, δεν θα κάνει πολύ διαφορετικά πράγματα από αυτά που περιμένουμε. Απλά πιστεύω ότι είναι ένα τραγούδι το οποίο έχει αρέσει στους fans
Είναι ένα τραγούδι το οποίο είναι αρκετά για αρένα. Ακούγεται πολύ πιο ωραίο στην αρένα, με ένα κοινό από κάτω. Οπότε πιστεύω ότι είναι δεδομένη πρόκριση, αν και δεν θα με εξέπλητε αν το έβλεπα σαν shocking disqualifier. Σαν να μην περάσει, ας πούμε, εντελώς με έκπληξη. Για μένα είναι σίγουρος φιναλίστη. Βέβαια δεν θα εκπλάγω αν θα κοπεί, αλλά θα το βάλω στους σίγουρους φιναλίστη για μένα. Και όσα είπατε με έχουν καλύψει. Απόσταλα. Αλίμονο εσύ με τη Σλοβενία. Εντάξει, ο Μπογιάννης είναι super fan της Σλοβενίας και εγώ το κράζω. Βασικά θα σας πω, αν με είχαν σε ένα δωμάτιο χωρίς να ακούω τις γνώμες των fans και άκουγα Σλοβενία, αν δεν είχα καμία επαφή με τον έξω κόσμο, θα έλεγα εντάξει, κόβεται. Έχω επηρεαστεί πάρα πολύ που είναι ψηλά ακόμα και στην εφαρμογή που έχουμε για τη Eurovision. Βέβαια εκεί πέρα μόνο Eurofon ψηφίζουν. Πραγματικά δεν ξέρω τι να πω για Σλοβενία. Αυτό που είπε η Κατερίνα με κάλυψε. Είπε δύο πράγματα, ότι είναι arena song. Θα έχει πέρασει λόγω αυτού. Κάνουν πολύ ωραίο live οι τύποι. Εντάξει, είναι ωραία μπάντα. Είναι επικοινωνιακοί. Και δεύτερον, απ' την άλλη θα το φανταζόμουν και να μην περάσει και να κάνει την έκπληξη ότι ένα τραγούδι των φαν που δεν πέρασε, που κάθε χρόνο έχουμε. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι να πω. Δεν ξέρω τι να πω, αλήθεια. Λοιπόν, και πάμε στη Γεωργία και θα αρχίσω εγώ που τη θεωρώ 100% μέσα. Βέβαια με ανησυχεί λίγο, όχι το live φωνητικά, το live σκηνικά, αλλά θεωρώ ότι η Γεωργία μετά από το 2016 έχει ξαναβρεθεί στον τελικό και Αποστόλη ο λόγος σε σένα. Τη φαντάζομαι μέσα. Δηλαδή σε έναν τέτοιον ημιτελικό το συγκεκριμένο κομμάτι δεν μπορώ να το φανταστώ να κόβεται. Δηλαδή, άμα κοπεί αυτό, τι θα περάσει? Δεν γίνεται. Θα είναι τεράστια έκπληξη να μην περάσει και θεωρώ ότι θα είναι και ψηλά. Δηλαδή, δεν πετάω και το βρακί μου για Γεωργία προς Θεού, αλλά όχι, μ' αρέσει και θα είναι μέσα. Θα είναι μέσα. Κατρίν. Και εγώ πιστεύω ότι η Γεωργία είναι μια σίγουρη πρόκριση φέτος. Είναι το καλύτερο τραγούδι που έχει στείλει εδώ και πολλά χρόνια. Η Ήρου είναι μια πολύ δυνατή performer, μου αρέσει πολύ και φωνητικά. Πιστεύω ότι θα μπορέσει κιόλας να ανταπεξέλθει σε ό,τι της ζητηθεί από σκηνική παρουσία. Βέβαια, η Γεωργία λίγο με ανησυχεί και στη σκηνική παρουσία, αν λάβω υπόψη μου και τι έκανε φέτος στη Junior, που ήταν το τραγούδι Winner και έκανε μια κακή σκηνική και απλά δεν κέρδισε. Αλλά πιστεύω ότι η Γεωργία θα περάσει και μάλιστα θα είναι και μέσα στην πεντάδα του ημιτελικού. Δηλαδή, αν δεν περάσει αυτό το τραγούδι, πραγματικά θα εκπλάω. Πασχάλη. Λοιπόν, και εγώ θεωρώ σίγουρη πρόκριση για τη Γεωργία, παρόλο που, εντάξει, και εμένα δεν με τρελαίνει το τραγούδι. Είναι καλό τραγούδι, αλλά δεν μπορώ να πω ότι με ενθουσιάζει κιόλας. Θεωρώ όμως ότι είναι σίγουρη πρόκριση. Εντάξει, είναι σίγουρα η πιο δυνατή συμμετοχή της Γεωργίας τα τελευταία χρόνια. Οπότε θα τη δούμε σίγουρα τελικό. Και περνάμε στο Σαν Μαρίνο. Θεωρώ το ότι θα κοπεί. Πολύ πιθανό και τελευταίο. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πασχάλη. Θα συμφωνήσω μαζί σου και εγώ θεωρώ σίγουρο τον αποκλεισμό του Αγίου Μαρίνου. Αν και δεν το θεωρώ τόσο κακό τραγούδι, αλλά δεν είναι. Δηλαδή, ο Άγιος Μαρίνος για να προκριθεί πρέπει να κάνει κάτι πολύ δυνατό, πολύ ξεχωριστό. Κάτι που δεν έχει αυτό το τραγούδι. Κατερίνα. Και εγώ θα είμαι λακωνική για το Σαν Μαρίνο. Πιστεύω ότι θα κοπεί 100%, ότι δεν έχει καμία πιθανότητα πρόκρισης. Και μάλιστα πολεμάει με τη Ρουμανία για τελευταία θέση ημιτελικού. Και συνονόματα. Ο συνονόματος θα πει απλά ότι θα είναι τελευταία θέση γενικώς, όχι απλά του ημιτελικού. Εντάξει. Με εκνευρίζει το Σαν Μαρίνο γιατί είναι έτσι και να πω παράλληλο σύμπαν. Δεν ξέρω γιατί στέλνει τέτοια κομμάτια. Δεν είναι ότι είναι κακό. Απλά με εκνευρίζει το Σαν Μαρίνο αυτό. Και είχε πολύ καλύτερα κομμάτια. Ορίστε. Πολλές φορές στη Eurovision είναι χειρότερο να είναι βαρετό το τραγούδι παρά κακό. Ισχύει. Και περνάμε στην Αυστρία, που θεωρώ το ότι είναι μέσα 100%, δηλαδή και χάλια να είναι live. Πιστεύω ότι ιστορικά θα περάσει, που δεν θεωρώ ότι θα είναι τόσο χάλια, οπότε θεωρώ ότι η Αυστρία θα επιστρέψει. Κατερίνα.
Εννοείται ότι η Αυστρία περνάει αέρα στο τελικό. Όταν λέω αέρα, αέρα. Σίγουρα θα είναι μέσα στην πεντάδα του ημιτελικού και μπορεί και να τον κερδίσει κιόλας. Είναι μία από τους contenders, τους πολύ δυνατούς που μπορεί να κερδίσει τον ημιτελικό. Το τραγούδι της είναι κάτι πολύ original, κάτι πολύ ξεχωριστό, που όταν είχε βγει το πρώτο snippet, εγώ ήμουν σε φάση, ας πούμε, τι απέσιο είναι αυτό, δηλαδή, δώστε στην Αυστρία το shout-out λίγο για να έχει μία όθηση, ρε παιδί μου, τι έσχος είναι αυτό, αλλά όχι, αυτό το snippet που είχε βγει αδικούσε πολύ το κομμάτι. Πλέον μου αρέσει πάρα πολύ, το ακούω καθημερινά και πιστεύω ότι ανεξάρτητα από τη σκηνική παρουσία, το κομμάτι είναι από μόνο του ξεχωριστό και θα μπορέσει να δώσει την όθηση που χρειάζεται έτσι ώστε να περάσει πανεύκολα. Και είναι και πάρα πολύ έτσι κομμάτι televoting το συγκεκριμένο. Πασχάλη. Θα συμφωνήσω μαζί σας. Εννοείται η Αυστρία είναι σίγουρα στο τελικό. Είναι ένα έξυπνο κομμάτι, είναι σουμένη σίγουρα. Είναι κομμάτι televoting, οπότε δεδομένη πρόκριση. Εκτός αν τι να πω, βγει τόσο χάλια που δεν νομίζω. Και Απόστολος. Λοιπόν, εγώ θα διαφοροποιηθώ, γιατί θεωρώ ότι βοηθάει πολύ ο συγκεκριμένος ημιτελικός, βοηθάει πάρα πολύ την Αυστρία. Είναι ωραίο κομμάτι, είναι πολύ fun κομμάτι, δηλαδή στα Eurovision Party θα γίνεται χαμούλης. Απλά είναι δύσκολο για live, αυτό πιστεύω. Θα περάσει σίγουρα στο συγκεκριμένο ημιτελικό, αλλά στον πρώτο ημιτελικό θα είχε μεγάλη δυσκολία. Θέλω να το δω live για να το σιγουρέψω αυτό που λέω, αλλά στον δεύτερο περνάει αυτό που είπε και η Κατερίνα, εντάξει, αέρα. Δηλαδή, έχουμε κόψει ήδη, νομίζω, 5 τραγούδια. Δηλαδή, είναι δυνατόν να μην περάσει η Αυστρία και να περάσει, ξέρω εγώ, ή το Βέλγιο, δηλαδή δεν το πιστεύω, όχι. Και θα είναι περίπου έκτη με τέταρτη θέση, κάπου εκεί το φαντάζομαι, ας πούμε, τι φαντάζομαι την Αυστρία. Αυτά. Και περνάμε στην Αλβανία. Για μένα είναι borderline η Αλβανία. Θεωρώ το ότι θα περάσει οριακά, αν περάσει, ή αλλιώς θα κοπεί οριακά. Δεν την έχω σίγουρη. Και πολύ πιστεύω το ότι ίσως κοπεί, να σας πω την αλήθεια, αλλά την έχω borderline. Πασχάλη. Εγώ, ξέρετε την άποψή μου, θεωρώ θα κοπεί. Δεν μ' αρέσει το τραγούδι, δεν είμαι γενικά φαν αυτού του είδους τραγουδιού. Εντάξει, μου βγάζει μια συμπάθεια η οικογένεια, δεν μπορώ να πω. Δεν μου άρεσε όμως το τραγούδι και θεωρώ ότι δεν έχει αρκετές χώρες να την ψηφίσουν σε αυτόν τον ημιτελικό. Πέρα δηλαδή από Ελλάδα και Αυστρία και ίσως Σλοβενία. Δεν πιστεύω, ας πούμε, ότι οι βαλτικές χώρες και οι βόρειες θα ψηφίζουν ένα τέτοιο τραγούδι. Οπότε, μάλλον εκτός. Αποστόλη. Λοιπόν, κοίτα, δεν μ' αρέσει. Δηλαδή, το έχω πολύ χαμηλά. Παρ' όλα αυτά, θα το φανταζόμουν να περνάει αυτό τελικό και να μην περάσει, ας πούμε, η Δανία, να μην περάσει το Βέλγιο. Θα το φανταζόμουν μέσα. Γιατί αυτή έχει φωνάρα και σε αγγίζει, δηλαδή, όταν εκεί πέρα πετάει τις κορώνες, εγώ το νιώθω. Μου περνάει εκεί πέρα κάποια συναισθηματάκια. Όχι, μωρέ, νομίζω θα περάσει εκεί πέρα στα χαμηλάκια αυτό. Το φαντάζομαι πιο πολύ να περνάει. Αλλά πάλι borderline αυτό, borderline. Συμφωνώ με τον Μπογιάννο. Κατρίν. Εγώ πιστεύω ότι εμένα μου αρέσει αρχικά το τραγούδι, μου αρέσει από τη στιγμή που βγήκε. Μου φαίνεται βέβαια αρκετά cringe το γεγονός ότι είναι μια οικογένεια η οποία δεν έχει καθόλου εμπειρία εκτός από την Αλμπίνα και δεν ξέρω πώς θα το στήσει η Σάσα για να μην είναι cringe. Δηλαδή, με ανησυχεί πολύ η σκηνική παρουσία, το κομμάτι της σκηνικής παρουσίας. Εγώ πιστεύω ότι θα περάσει borderline ή θα κοπεί borderline, αυτό που είπε ο Απόστολος. Γιατί είναι ένα τραγούδι το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο θα αρέσει στο κοινό που ψηφίζει στο δεύτερο ημιτελικό. Γιατί δεν έχει μαζί του χώρες των Βαλκανίων, δεν έχει μαζί του συμμάχους, εκτός από εμάς και την Κύπρο. Οπότε πιστεύω ότι δυστυχώς θα περάσει οριακά άμα περάσει. Και συνεχίζουμε με τη Λιθουανία. Κατερίνα, συνέχισε πάλι. Αχ, εμένα δεν μου αρέσει αυτό το τραγούδι. Εγώ πιστεύω θα κοπεί η Λιθουανία. Συγγνώμη. Δεν ξέρω, είναι τυπικό τραγούδι, ας πούμε, παλιακό Eurovision 2014. Πραγματικά βαριέμαι.
Εγώ πιστεύω ότι θα κοπεί η Λιθουανία. Αποστόλη. Ρε, εγώ την αγαπώ τη Λιθουανία. Έχω κράσει με τη Μόνικα, έχουμε και την ίδια ηλικία, είναι 20 χρονών. Πόσα περισσότερα κοινά στοιχεία, δεν γίνεται. Είναι 20 Εντάξει, 21. χρονών. Δεν το 21, 21. Είναι στην ηλικία μου. Αλήθεια λέτε. Εντάξει, πλάκα κάνω, όχι 30 είναι. Ρε, εμένα μου αρέσει πολύ, όντως θυμίζει παλιές Eurovision, αλλά αυτό το κομμάτι, αν ήταν άνθρωπος, θα ήθελα να πάω να το πάρω μια αγκαλιά και να το σφίξω. Δεν ξέρω, με γλυκαίνει πολύ, με συγκινεί, έχει πολύ όμορφους στίχους. Με στεναχωρεί γιατί στο Revamp κόψανε ένα τετράστιχο που έλεγε πολύ ωραία πραγματάκια. Δεν πειράζει, το ζούτο τούτο δίνει κάτι παραπάνω. Επειδή κόψαμε πολλά, τη συμφέρει τη Λιθουανία αυτό και θα είναι μέσα, γιατί κάποια άλλα, ας πούμε, είναι πιο επιρρεπείς στο να κοπούνε. Οπότε θα περάσει η Λιθουανία μου, αλλά εντάξει. Στο τελικό δεν περιμένω και πολλά, αλλά θα περάσει. Την πιστεύω πολύ τη Μονικούλα. Έχει και στην Εστονία στον ίδιο ημιτελικό, οπότε σίγουρα θα πάρει 12 από εκεί πέρα. Πιστεύω. True. Οπότε έχει πιθανότητες να περάσει, απλά εγώ δεν θα το ήθελα στο τελικό. Έχει και καλύτερα τραγούδια. Οκ. Την έχω, νομίζω, 100% μέσα και κυρίως λόγω συμμάχων και διασπόρας, και εμένα μου αρέσει, αλλά θεωρώ ότι το γεγονός ότι έχει πάρα πολλούς συμμάχους και χώρες με πάρα πολλή διασπορά και χώρες που την έχουν στηρίξει στο παρελθόν. Και γενικά η Λιθουανία στο κοινό πάντα περνάει στον ημιτελικό. Έχει κοπεί μόνο το 17. Το Rent Evolution. Σκεφτείτε ότι ψηφίζει και η Ουκρανία σε αυτό το ημιτελικό. Δεν είναι μόνο η Εστονία που θα δώσει βαθμούς. Ψηφίζει Είναι και η Ουκρανία και η Πολωνία, η Γεωργία, η Πολωνία. Θα πάρει βαθμούς. Λογικά θα περάσει, αλλά ναι. Αλλά την είπες εκτός, Κατερίνα, και περνάμε στον Πασχάλη που ξέρω τι θα πει, αλλά στο πει. Εντάξει, σίγουρα περνάει η Λιθουανία. Δεν υπάρχει περίπτωση να κοπεί. Δηλαδή και λόγω συμμάχων και λόγω πολύ καλής σειράς εμφάνισης και λόγω του ότι είναι έτσι slow τραγούδι προς το τέλος, πολύ καλή φωνή, είναι δεδομένη πρόκριση. Κλείνουμε με την Αυστραλία. Πασχάλη. Λοιπόν, είναι ένα ερωτηματικό η Αυστραλία, αλλά την ευνοεί πάρα πολύ σειρά εμφάνισης. Εμφανίζεται τελευταία στον ημιτελικό. Πιστεύω θα κάνουν πολύ καλό show. Έχει χώρες που μπορεί να τις δώσουν και ψηλούς πόντους. Ας πούμε, έχει Δανία, έχει Ισλανδία, έχει το Ηνωμένο Βασίλειο. Πιστεύω θα περάσει, αλλά όχι σε ψηλή θέση. Για μένα είναι borderline. Θα ευνοεί το γεγονός του ότι εμφανίζεται τελευταία, αλλά δεν ξέρω, είναι και Αυστραλία και γενικά λίγο στο κοινό συνήθως ζορίζεται. Οπότε για μένα είναι borderline. Κατερίνα. Εμένα με χαροποιεί πολύ το γεγονός ότι διαγωνίζεται στη Eurovision ένα progressive metal συγκρότημα, σαν τους Voyager, οι οποίοι είναι εκεί έξω πολλά χρόνια και είναι αρκετά γνωστοί στο χώρο. Προσωπικά θα ήθελα να το δώσω στο τελικό, μου αρέσει και το τραγούδι και πιστεύω ότι άμα περάσει μπορεί να πιάσει και να είναι στην πεντάδα του ημιτελικού, γιατί έχει και πολύ χειρότερα τραγούδια από αυτό. Πιστεύω ότι το ευνοεί πολύ η σειρά εμφάνισης που εμφανίζεται τελευταίο, γιατί είναι ένα πολύ ωραίο κομμάτι για να κλείσει ο ημιτελικός, του ταιριάζει πολύ δηλαδή αυτή η θέση. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι θα περάσει, γιατί είναι και έμπειρο το συγκρότημα. Βέβαια έχει και ένα δεύτερο ροκ τραγούδι μέσα στον ημιτελικό, οπότε ίσως στο κοινό, ίσως μοιραστούν οι ψήφοι. Το κακό με την Αυστραλία είναι ότι δεν έχει συμμάχους στο televoting, επειδή είναι τελείως εκτός από τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες, ή δεν είναι ευρωπαϊκή χώρα. Αλλά πιστεύω ότι θα περάσει. Και θα το ήθελα στο τελικό αυτό το τραγούδι. Και Απόστολε. Η Αυστραλία, ρε παιδιά, θα περάσει. Δηλαδή, κόψαμε πολλά κομμάτια. Δεν μ' άρεσε. Ενώ χαίρομαι πάρα πολύ που έχουμε rock κομμάτια και metal φέτος. Να είστε καλά, Maneskin. Όταν το άκουσα ολόκληρο, είναι πραγματικά ωραίο κομμάτι και θα το ανεβάσω πολύ στο top μου. Το είχα δικήσει και πιστεύω θα περάσει γιατί κάνουν ωραία. Εντάξει, ξέρουν να κάνουν live, είναι έμπειροι. Και
Και μήπως κάνει καμιά έκπληξη και βγει καμιά δεύτερη, τρίτη θέση. Δεν ξέρω. Γιατί έχουν πολύ ωραία ενέργεια στο live τους. Αυτό και το κομμάτι έχει πολλά ups and downs, δηλαδή δεν σε κουράζει. Ούτε είναι repetitive, ούτε είναι, ας πούμε, μονότονο. Οπότε δεν ξέρω αυτό. Φαντάζομαι θα κάνουν με φώτα πάρα πολλά εκεί στη σκηνή, θα έχουν εφέ. Θα προσπαθήσουν να το κάνουν κάπως φιτσουρίστικο, όπως είναι και το βίντεο κλιπ. Ναι. Και πιστεύω ότι αυτό το τραγούδι δεν έχει κάποιο μεγάλο αρνητικό έτσι ώστε να το τραβήξει πίσω και να μην περάσει. Πιστεύω ότι είναι πολύ μικρές πιθανότητες να μην περάσει. Και προτού συνοψίσουμε τις προβλέψεις μας ο καθένας, να πούμε γενική τιμή τελικού. Κατερίνα. Αυστρία. Αποστόλη. Δεν ξέρω. Οκ, το ακούω για Αυστρία. I listen it. Παιδιά, Θέλω μια λέξη. Ωραία. Θα κάνω τέτοιο. Θα ραντομιά. Θα πάω Αυστραλία. Πασχάλη. Για να σκεφτώ, Αυστραλία θα πω κι εγώ. Ή Αυστρία. Ωραία. Θα κάνω και εγώ την ανατροπή και θα πω Σλοβενία, γιατί μου έχει κάτσει, δεν ξέρω. Οκ. Ενδιαφέρον. Και αφού είπαμε γενική τιμή τελικού, θέλω έναν να μου πει ποιες θεωρείς σίγουρες, ποιες στο όριο και ποιες σίγουρες θα κοπούνε. Αποστόλη. Σίγουρες θα περάσουν, σίγουρες θα κοπούνε και ποιες είναι στο όριο. Σίγουρες Αυστρία, Αυστραλία, θα πω Σλοβενία, τα νεύρα μου, θα πω Σλοβενία, Κύπρο, Αυστραλία, Αυστρία, Σλοβενία, Κύπρο, Γεωργία. Παιδιά, αυτές θεωρώ σίγουρες, δηλαδή οι άλλες μπαλατζάρουνε. Ωραία, Ελλάδα, Λιθουανία. Είπες αυτά σίγουρες. Borderline ή κόψιμο σίγουρες. Εντάξει, κόψιμο σίγουρες είπαμε. Σαν Μαρίνο. Σαν Μαρίνο και ποιο άλλο είπαμε. Μπράβο, Ρουμανία. Καλησπέρα. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω από τα χαμηλά στα ψηλά, γιατί αυτός ο ημιτελικός μου βγάζει ακριβώς αυτό που είπε ο Απόστολος, ότι μου βγάζει ότι όλα είναι borderline, αν όχι όλα τα μισά. Οπότε, θα ξεκινήσω από αυτά που κόβονται 100%. Να δω και τις σημειώσεις μου, τα οποία είναι Ρουμανία, Βέλγιο, έχει μια πολύ μικρή πιθανότητα να περάσει με μια έκπληξη. Πιστεύω επίσης ότι κόβεται και η Ισλανδία. Το Σαν Μαρίνο 100%, δεν έχει καμία πιθανότητα. Πιστεύω ότι ναι, αυτά είναι. Τώρα, η αμέσως επόμενη κατηγορία ότι είναι borderline και έχουν πιθανότητες να κοπούν και να περάσουν, εγώ έτσι τα έχω χωρίσει, είναι η Πολωνία, η Ελλάδα, δυστυχώς, αλλά καλύπτει και η Ελλάδα, παρόλα αυτά. Πιστεύω ότι είναι η Αλβανία ένα τέτοιο κομμάτι και η Λιθουανία και αυτά που και η Δανία επίσης, αν και πιστεύω ότι είναι πιο πιθανό να κοπεί. Και αυτά που περνάνε σίγουρα, δεδομένο, πιστεύω ότι είναι η Αυστραλία, η Αυστρία, η Γεωργία, η Σλοβενία, η Κύπρος, η Εστονία έχει πολύ μεγάλες πιθανότητες να περάσει και η Αρμενία, αν δεν την πνίξει το death spot νούμερο 2, πιστεύω πως έχει τις πιθανότητες με το μέρος της. Πασχάλη. Λοιπόν, σίγουρες περνάνε Αρμενία, Κύπρος, Ελλάδα, Πολωνία, Γεωργία, Αυστρία, Λιθουανία, Αυστραλία. Έχω πει 8. Σίγουρα εκτός Ρουμανία, Άγιος Μαρίνος, Αλβανία, Ισλανδία, 4. Οπότε οι υπόλοιπες στο όριο, δηλαδή Δανία, Εστονία, Βέλγιο, Σλοβενία. Μέσα θεωρώ την Αρμενία, την Κύπρο, την Ελλάδα, την Πολωνία, τη Σλοβενία, τη Γεωργία, την Αυστρία και τη Λιθουανία. 8 δηλαδή θεωρώ σίγουρα μέσα. Borderline την Αυστραλία, την Εστονία και τη Δανία. Έχω 3 χώρες borderline.
και σίγουρα εκτός, Ρουμανία, Άγιο Μαρίνο, Ισλανδία και Αλβανία. Νομίζω τα είπα όλα. Λοιπόν, Ναι. τέλεια. Και πάμε στα γρήγορα για τις τρεις big που ψηφίζουν σε αυτό το ημιτελικό. Ισπανία, Ηνωμένο Βασίλειο και Ουκρανία. Πού στο περίπου πιστεύετε θα τερματίσουν στα γρήγορα? Αποστόλη. Ισπανία και United Kingdom, παρόλο που ξέρω ότι το United Kingdom είναι φαβορί, πιστεύω θα είναι μέσα στη 15, αλλά οριακά θα πλησιάσουν δεκάδα. Δεν θεωρώ ότι θα είναι μέσα στη δεκάδα. Ουκρανία, αν είναι μέσα στη δεκάδα, θα είναι λόγω του θλιβερού γεγονότος της περσινής χρονιάς. Αυτά. Κατερίνα. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι η Ισπανία, ενώ αρέσει στον κόσμο, υπάρχει πιθανότητα και να μην πάει τόσο καλά και να είναι εκτός δεκάδας και μάλιστα και προς τις τελευταίες θέσεις. Η Ουκρανία πιστεύω ότι θα μπει δεκάδα ή θα πάει αρκετά καλά, δηλαδή πάνω από 15 θέση, γιατί θα κάνει μια πολύ ωραία σκηνική παρουσία, το έχουμε δει και από τον εθνικό τελικό. Το UK, εμένα δεν με τρελαίνει το τραγούδι, αλλά πιστεύω ότι έχει πιθανότητες να μπει στη δεκάδα. Και ή θα καταλήξει θέση μέχρι 13, δηλαδή το πιο κατώτατο πιστεύω θα είναι 13 και μπορεί να μπει και δεκάδα. Πασχάλη. Λοιπόν, η Ισπανία πιστεύω θα είναι κάπου μεταξύ 11-15. Θα πάει, πιστεύω, πολύ καλά στις επιτροπές. Televoting όχι τόσο πολύ, οπότε συνδυαστικά θα είναι κάπου εκεί 11 με 15. Άντε το πολύ να βγει 10η. Ηνωμένο Βασίλειο το βλέπω και αυτό εκεί οριακά εκτός δεκάδας, αν και το θέλω πάρα πολύ στη δεκάδα, γιατί είναι από τα αγαπημένα μου τραγούδια. Μακάρι δηλαδή να μπει και στη δεκάδα. Ουκρανία θεωρώ θα είναι δεκάδα. Για διάφορους λόγους. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν θα απειλήσει για νίκη. Και κλείνουμε με μένα. Λοιπόν, η Ισπανία περίπου την έχω 15 με 20, κάπου εκεί. Θεωρώ ότι εκείνο θα πάει πάρα πολύ κακά. Ηνωμένο 8-13, οριακά δεκάδα, οριακά εκτός δεκάδας. Και Ουκρανία χαμηλά στη δεκάδα. Λοιπόν, να πούμε ότι αυτές οι προβλέψεις μας είναι πριν από τις πρόβες. Μετά από τις πρόβες, όπως πέρσι, αν θυμάστε καλά, θα κάνουμε νέες προβλέψεις. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ που είδατε αυτό το βίντεο. Όσοι δεν είδατε, να δείτε και το προηγούμενο με τελικό του πρώτου, που κάναμε τις προηγούμενες προβλέψεις μας, οι υπόλοιποι της ομάδας του YouTube του Eurovision Fan. Μην ξεχνάτε να κάνετε like, subscribe σε όλα μας τα social. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αποστόλη, Κατερίνα, Πασχάλη. Τα φιλιά μας. Χαιρετίστε το κοινό. Bye. Bye.